Παιδιά, 0079 εδώ πέρα και σήμερα θα σας δείξω ένα βιντεάκι πώς μπορούμε να ανοίξουμε τα σχόλια από το YouTube. Έχω κατεβάσει μια εφαρμογή που λέγεται YD Studio, όπως τη βλέπετε εδώ πέρα. Τώρα θα σας δείξω να είναι κατεβασμένη, σε κάποιους είναι, σε κάποιους όχι. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, θα την πατήσουμε. Πατάμε στο Studio YD. Πάμε περιεχόμενα. Θα πατήσω το πρώτο βιντεάκι, δεν ξέρω εσείς ποιο θέλετε. Θα πατήσω στο μολυβάκι που βλέπετε από επάνω από το βίντεο. Θα πάμε στο κοινό. Κοιτάξτε να δείτε, εδώ πέρα εσείς θα θέλατε να είναι δικό για παιδιά, αλλά δεν γίνεται χωρίς αυτό. Πρέπει να το κάνετε, όχι δεν είναι δικό για παιδιά. Και ναι, το ξέρω ότι θα το θέλετε πάρα πολύ, αλλά δεν γίνεται έτσι, δεν είναι ανοιχτά, δηλαδή δεν σε αφήνει. Και θα πατήσετε εκεί πέρα που σας λέει ναι, περιορισμός του βίντεο μου σε θεατές ενώ των 18 ετών. Θα το πατήσετε. Θα βγείτε από το μας εδώ και θα πατήσετε αποθήκευση από επάνω από το βίντεο. Θα πάμε στο YouTube. Και βλέπετε, όπως βλέπετε, είναι ανοιχτά όλα. Και αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, παιδιά, πατήστε ένα like, κουδουνάκι, καμπανάκι για να κάνω τέτοια ωραία βιντεάκια. Τα λέμε στο επόμενο.